Το Longbow Apache είναι το κορυφαίο επιθετικό ελικόπτερο στον κόσμο, σημαντικά βελτιωμένο σε σχέση με την αρχική έκδοση. Οι παραδόσεις των 12 προηγουμένων επιθετικών ελικόπτερων ολοκληρώθηκαν στα μέσα του 2007. Σε σύγκριση με το αρχικό Apache, διαθέτει προηγμένους ηλεκτροοπτικούς αισθητήρες, ραντάρ εδάφους Longbow, παθητικό σύστημα εντοπισμού εχθρικών ραντάρ, προηγμένο σύστημα αυτοπροστασίας και πιλωτήριο τεχνολογίας εχμής. Οι ορατές διαφορές είναι τα μεγαλύτερα πλευρικά εξογκώματα όπου βρίσκονται τα ηλεκτρονικά και το ραντάρ Longbow. Το ραντάρ Longbow αυξάνει σημαντικά την ισχύ πυρός του ελικοπτέρου. Εντοπίζει και ιεραρχεί 256 επίγειους στόχους ταυτόχρονα, ημέρα ή νύχτα και υπό αντίξωες καιρικές συνθήκες. Ο οπλισμός του ελικοπτέρου περιλαμβάνει ροκέτες, το πυροβόλο 30 χιλιοστών και βλήματα Hellfire. Χάρη στο ραντάρ Longbow, το ελικόπτερο μπορεί να εκτοξεύσει 16 Hellfire εναντίον 16 διαφορετικών στόχων. Η εικόνα του Longbow μπορεί να μεταδοθεί σε Apache χωρίς ραντάρ για την εμπλοκή στόχων. Το Longbow Apache υπερέχει σε πτυτικές επιδόσεις, βάρος και ποικιλία οπλικού φορτίου και ηλεκτροοπτικών συστημάτων σε σύγκριση με τα υπόλοιπα επιθετικά ελικόπτερα.